11ο International Athens Tattoo Convention. Για άλλη μια χρονιά, εδώ στο γήπεδο του Taekwondo στο Παλαιό Φάληρο. Ένα φεστιβάλ γεμάτο χρώματα, μουσικές και tattoo artists από όλο τον κόσμο. This feels like a lonely planet, upper echelon of skill, next level talent. Not many understand this, so I got some explaining to do. Hold up, let me hang it. Brother like me, probably not a human being. Might be a little blind, maybe hard of hearing, but with a pen when I describe what I'm feeling, not many seeing me, nah, nope, they can't. Mr. Friends, είπαμε. Ναι. Τι φάση ρε φίλε. Αυτό. Τι Mr. Friends. Με λένε σαν Κιγάλο. Τι κάνεις. Καλά εσύ. Πώς είσαι μετά από 15.000 ώρες. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένος. Δεύτερη μέρα στο Athens Tattoo Convention του 2017. Δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Κουραστικά εννοώ. Πάρα πολύ ωραία φάση όμως. Ο κόσμος τατού είναι όλος εδώ μέσα, από όλη την παγκόσμια σκηνή, από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο. Και για πες μας, τι να μας πεις. Ας το σου πω εγώ για μένα λοιπόν. Για πες μας. Το στυλ μου είναι λεπτεπίλητα πραγματάκια. Ναι. Μινιμαλισμό, να σου το πω. Εγώ σε διάλεξα για αυτό το λόγο. Γιατί είσαι ξεχωριστός στο είδος σου. Ευχαριστώ. Και ο κόσμος έχει μια ιδιαίτερη προτίμηση σε σένα. Ξέρω ότι κάνεις dotting, ξέρω ότι το στυλ σου είναι thin lines. Αλλά πες μας και σε λίγα παραπάνω πράγματα γι' αυτό. Κοίτα, το πελατολόγιο μου είναι γυναίκες, όχι γιατί είμαι ροζγκόμενος, αλλά γιατί τα σχέδια που κάνω απευθύνονται πιο πολύ σε αυτόν τον κόσμο. Λεπτεπίλεπτα, μικρά πραγματάκια, όχι βαριές γραμμές, όχι πολλές σκιές, όχι πολλά τέτοια. Οπότε είναι λίγο πιο γυναικείο κοινό. Το αντρικό κοινό δεν κάνει εύκολα τέτοια πράγματα. Οπότε και γι' αυτό έχω τέτοιο πελατολόγιο που λες. Εσύ πόσα χρόνια έχεις στο χώρο? Είμαι από το 2008. Το τελευταίο διάστημα που μπορεί να σε βρει ο κόσμος? Dark Side του Society, Λυκαπητού 11 Κολονάκι. Είμαι σε ένα στούντιο καταπληκτικό, το team είναι καταπληκτικό, όλα τα παιδιά κάνουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Κανένας δεν βαράει το στυλ του άλλου, οπότε αν θα έρθεις να κάνεις κάτι με γραμμουλίτσες και τέτοια, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνει άλλος εκτός από μένα. Κολονάκι, τιμές? Εντελώς προσιτές. Πιο προσιτές δεν μπορούμε να τις φτάσουμε. Κρατήσαμε εξ αρχής το μαγαζί με χαμηλές τιμές. Όχι γιατί προσπαθούσαμε να χτίσουμε πελατολόγιο, είχαμε κανονικό πελατολόγιο όλοι μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Σας αγαπάμε. Εμείς. Και θα μας δει σύντομα πάλι. She can search this wide.